Ενώ η ΝΕΜΕΑ εδώ και πολύ καιρό εκπέμπει SOS για την κατάργηση των δημοσίων υπηρεσιών και κανενός τα αυτιά δεν υδρώνουν, ενώ η ΝΕΜΕΑ εδώ και πολύ καιρό βουλιάζει σε επίπεδο υπηρεσιών, σήμερα ήρθε στα χέρια μας η δήλωση του κυρίου Τατούλη, ο οποίος, ενώ είχε ενημερωθεί για τις υπηρεσίες της ΝΕΜΕΑς εδώ και πολύ καιρό από μένα προσωπικά στο χώρο του επιμελητηρίου, μου απάντησε τότε ότι, κύριε Καλή, ότι η χώρα αυτή τη στιγμή βουλιάζει και εσείς μου μιλάτε για δημόσιες υπηρεσίες. Αυτό έγινε στο χώρο του επιμελητηρίου την χρονιά που μας πέρασε, την ώρα της κοπής της πίτας. Σήμερα διαβάζω την εξής δήλωση του κυρίου Τατούλη, ο οποίος λέει για τις δυνάμει καταργηθήσας πλέον 200 εφορίες σε επίπεδο περιφέρειας. Μιλάει και λέει ότι πιθανή συγχώνευση των εφοριών, διαβάζω ακριβώς τη δήλωσή του, σε όλη τη χώρα αποδυναμώνει τις τοπικές οικονομίες. Και αυτό το λέει για την εφορία της Μεγαλούπολης, του Λεωνιδίου, του Άργους, του Κρανιδίου, του Κιάτου, του Ξυλοκάστρου κλπ. Κύριε Τατούλη, η εφορία ΝΕΜΕΑς δεν ήταν τίποτα για σας τότε και σήμερα αλλάζετε τη στάση σας και τη θέση σας και λέτε ότι βουλιάζει την τοπική οικονομία. Όταν εμείς ως Εμπορικός Σύλλογος ζητάγαμε τότε να πάρετε θέση και να το φέρετε στο συμβούλιο σας στο περιφερειακό, αρνηθήκατε να πάρετε θέση για την ΝΕΜΕΑ. Δυστυχώς, από ό,τι φαίνεται, η ΝΕΜΕΑ για σας είναι μια ζώνη β' κατηγορίας. Λυπάμαι πάρα πολύ.